By the way, who you waiting for anyway? I'm waiting for Dolomite. For who? Dolomite, motherfucker, you heard her. Ένα δύο είναι μορφές του υπογείου. Δύο όψεις. Ήμασταν στην ανοιξιάτικη σφαγή 2011. Είναι μορφή υπογείου στην πόρτα ψυχιατρίου. Ψάχνω το οποίο θολωμένος να το σκάσω. Από το τόπο του εγκλήματος, την πλούζεμα του θύματος. Σκυλολό εκπρόσωπο τώρα πασχημάρος. Αντίθετο σε κάθε μορφή εξουσίας. Κάτω κάθε τυραννός. Από ανήλικος απίθαρχος τώρα ενήλικος. Καθίστακτος κινούμε. Να'ρθεις για να τα πούμε. Κρύψου κάπου θα σε βρούμε. Απ' τη σκιά του τα βαλιούν και στη γωνιά που κατοικούμε. Υπόγεια χτυπήματα, έτσι ενεργούμε. Πιο νηστά χέρια τους να με αρνούμε. Μορφές του υπογειού καραδοκούμε. Μουστικά που θα σε δούμε μες στις μάζες που κινούνται. Τόσοι άνθρωποι μέσα στα κελιά πεζού κοιμούνται. Έγινα έτσι για να μείνομαι. Δεν βρίσκω λόγο για τίποτα. Τώρα μες στο σπίτι προτιμώ να κλείνομαι. Να δίνομαι σε αυτό που κάνω για να με αυτό να γίνομαι. Για το παρόν με καίει μόνο πως θα γίνομαι. Για το παρόν με καίει μόνο πως θα γίνομαι. Πώς θα γίνομαι απ' την πλατεία, θα σε σύρω στη γωνία. Να σου μάθω τι σημαίνει 013. Μέσα απ' τα Αγία βγάζω βρήκες στη γωνία. Βγάζω βρήκες στη γωνία. Απ' την πλατεία, θα σε σύρω στη γωνία. Να σου μάθω τι σημαίνει 013. Μέσα απ' τα Αγία βγάζω βρήκες στη γωνία. Βγάζω βρήκες στη γωνία. Κράσετε ποιους αυτούς που φέραν πρώτοι μες στην πόλη σας στη φάση. Ας έφυγε όποιος θέλει για να μας τα κλάσει. Βγήκα για να πω για κάποιον και έφυγε. Η κάθε πουτσα της να φτιάξει και να κράξει. Δύο όψεις στο παιχνίδι η παρέα σου θα χάσει. Με το χώπου μάθε πως είμαστε τάξη. Και να μιλάτε μόνο για όσα μόνοι σας έχετε φτάσει. Διότι δεν έχετε ούτε εμένα ούτε αυτόν προσπεράσει. Από σας κανείς εμάς που σας το φέραμε. Άρα 51-2003 η χρονιά που σας τη λέμε και σας τη λέγαμε. Και μου πετάγεστε να πείτε τι. Είσαστε λίγοι, ό,τι πείτε δεν αρκεί. Ό,τι πείτε δεν αρκεί. Ψυχικά ό,τι κι αν πείτε δεν αρκεί. Ετοιμάζοντας την σφαγή. Ετοιμάζοντας την ανοιξιάτικη σφαγή για τα καρδιόλια εκεί. Ετοιμάζοντας την ανοιξιάτικη σφαγή για τα καρδιόλια εκεί. Ό,τι κι αν πείτε δεν αρκεί. Ετοιμάζοντας τη σφαγή για τα καρδιόλια εκεί. Την ανοιξιάτικη. Ό,τι κι αν πείτε δεν αρκεί. Οφές του υπογείου, δύο όψεις. Οφές του υπογείου, δύο όψεις. 13. Κάπως απότομα μου το ζήτησες και στο φέρα κινούμε υπόγεια. Μέσα σε μολυσμένη ατμόσφαιρα θυμάμαι το έλεγα ψημένο στα μούτρα για να σου σπάσω. Δεν θα ηρεμήσω μέχρι στα χέρια να σε πιάσω. Δεν έχω κανένα ούτε παρέα να φωνάξω. Μορφές του υπογείου τα μυαλά θα σου τεινάξουνε μέχρι να μου γυρίσει και να έρθω να σε ψάξω. Πως μου φαίνεται άσκοπο για πάρτι σου το χρόνο μου να χάσω. Βγάζω από το μανίκι μου τον άσο, από τον δρόμο κάνε πάσο. Γιατί τρελαίνομαι και πάνω σου θα οργιάσω. Τι αρρώστημενο έχω σκεφτεί θα έρθει και θα σε βρει. Νεκρό το επόμενο πρωί με μάτα στην αυλή. Στην ανοιξιάτικη σφαγή. Μορφή του υπογειού σου τη φυλάει στη στροφή. Σου τη φυλάει στη στροφή.